Καλωσορίσατε στο... Πείτε μου. Ναι, Φτιάξε τη φωνή μου. τι έχει η φωνή σου? Μια χαρά ακούγεται. Φτιάξε τη φωνή μου, γαμώ το κέρατο μου. Όνομά μου θα ήταν 3K και θα έλεγα τα raps του 3J. Εντάξει ρε, θα δείτε μαλάκες. Πάντως δεν θα με έλεγαν 3J. Μαλάκες, εγώ τι σας έκανα? Το όνομά μου θα ήταν MC Πανμάνας και θα τραγουδούσα για τους νεκρούς μου γονείς. Αυτό το θεωρείς αστείο? Δε ποιος το έγραψε. Αν ήμουν ράπερ, το όνομα μου θα ήταν 3J, γιατί δεν υπάρχει ακόμα ράπερ με όνομα 3J. Κατάλαβα το υπονοούμενο. Γαμώτι θα με έλεγαν πω. Αυτό μόνο. Πείτε μου. Αυτό για τον Αλέξης Gaming. Ναι, επειδή θα άλλαζες τη φωνή μου έτσι κι αλλιώς. Μα ποιος εγώ?